Εδώ είναι οι άνθρωποι των δυνάμεων των ΜΕΑ. Εδώ βλέπουμε τι έγινε πριν από λίγα λεπτά στη διάρκεια της ανάπαυλας. Ήταν το ξεκίνημα, πετάχτηκε μια φωτοβολίδα από την πλευρά των οπαδών του ΠΑΟΚ, των φανατικών οπαδών. Και εδώ βλέπετε εικόνες που δεν διαφημίζουν καθόλου το ελληνικό ποδόσφαιρο. Τι απόφαση πήρε ο Ολλανδός διαιτητής συνάντησης, ο κύριος Μπλάκενστάιν. Οι εικόνες είναι από τη θύρα 4, ακριβώς μπροστά παρατεταγμένοι οι άνδρες των ΜΕΑ. Δυστυχώς, το επαναλαμβάνουμε, ο αγώνας της Τούμπας, ένας αγώνας για το ευρωπαϊκό κύπελο, είχε μια πολύ άσχημη εξέλιξη. Κάτω από αυτές τις συνθήκες, όπως τα καταλαβαίνετε και εσείς, δεν πρόκειται να γίνει παιχνίδι, δεν πρόκειται να γίνει το δεύτερο ημίχρονο. Φεύγουν οι διαιτητές, φεύγει και ο Παλωτάι. Ίσως αυτή η τελευταία ενέργεια ήταν καταλυτική για την απόφαση. Τώρα τα ΜΑΤ κάνουν μια επίθεση, οι δυνάμεις των ΜΕΑ. Εικόνες που φτάνουν στη Γαλλία, που θα φτάσουν σε όλη την Ευρώπη. Εικόνες δυσφημιστικές για το ελληνικό ποδόσφαιρο.
Οι εικόνες πάντα, κυρίες και κύριοι, από το γήπεδο της Τούμπας, παρά τις προσπάθειες που κάνουμε, είμαστε πολύ μακριά για να μπορέσουμε να διαπιστώσουμε τι ακριβώς έχει αποφασίσει ο διαιτητής, κατά πάσα πιθανότητα, με κάποια επιφύλαξη φυσικά. Το παιχνίδι έχει διακοπεί, εσείς βλέπετε εικόνες καθόλου ευχάριστες. Στην εξέδρα των φανατικών οπαδών του ΠΑΟΚ, την 4α, οι δυνάμεις των ΜΕΑ, και υπάρχουν, όπως με πληροφορούν οι συνάδελφοι τεχνικοί, υπάρχουν καταστροφές από τις 5 κάμερες της ΕΡΤ που καλύπτει το παιχνίδι. Για την ΕΤΕΝΑ λειτουργούν αυτή τη στιγμή μόνο οι δύο αυτές που βρίσκονται εδώ δίπλα μου, στη θύρα 5 του γηπέδου της Τούμπας. Οι άλλες δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Η μία έχει καταστραφεί.